σχολείο. Σχολείο. Δεν θέλω να πάω σχολείο σήμερα, αύριο. Όχι, εμένα σχολείο. Πού? Ωραία, περίμενε. Πάρε τα κλειδιά και πήγαινε μόνος σου, αλλά μην το μάθει μαμά, οκ? Είμαι 5 χρονών. Πώς να ξέρω να οδηγάω? Φέρτα. Να κοιμηθούμε μια ώρα ακόμα τουλάχιστον. Πήγαινε ντύσου και έρχομαι. Δεν ξέρω να τρίνομαι. Όλα από τον μπαμπά τα περιμένετε. Τι φοράτε συνήθως? Είναι αυτά. Πού στα βάζει η μαμά, τώρα θα αργήσουμε. Αυτό σ' αρέσει? Ούτε εμένα. Αυτό φαίνεται ωραίο. Αρέσει και στην οικογένεια. Το θέλουμε? Δεν το θέλω. Τι δουλειά έχει αυτό εδώ? Έχει και αυτό με τη μαμά. Μην του το πεις ότι το από αυτό, Αυτά εδώ, ωραία δεν είναι? Αυτό δεν ταιριάζει. Δεν ταιριάζουν αυτά? Μου γυρίσει και στη λίστα τώρα. Και τι θες να βάλεις? Είσαι σίγουρος ότι αυτό είναι ok για το σχολείο τώρα? Ναι. Και με τη μαμά έτσι πηγαίνεις. Κανόνισε να μας βάλει τιμωρία, Τι είναι, μπαμπά? Ξέχασα τα κλειδιά. Αυτό θα μας πάω εγώ. Δουλεύει? Ναι.